Γεια σας παιδιά, Gino Ζωνάλ εδώ με το πρώτο βίντεο. Έχω και επαγγελματική κάμερα. Ήδη από το πρώτο βίντεο. Δεν είμαι μεγάλος YouTuber. Είχα εμπειρία, είχα ένα κανάλι που έχει σβηστεί με 155.000 subscribers. Δεν πρέπει να αρχίσω το πρώτο μου βίντεο με ιστορίες. Είχα ένα κανάλι με 12 subscribers, μετά έπρεπε να αλλάξω πολύ. Ήμουνα από την Αθήνα, είχα πάει για λίγο στην Κύπρο, μετά έπρεπε να φύγω για λίγο και να ξανάρθω. Το YouTube κανάλι ήταν στην Κύπρο. Οπότε θέλω να σας πω ότι θα κάνω το σημερινό μου βίντεο, το οποίο είναι το Commission 1. Πήρα αυτή την ιδέα, δεν γίνεται να πάρει συνήθως ιδέες από άλλους YouTubers, αλλά εγώ, επειδή δεν είχα καμία ιδέα για το πρώτο μου βίντεο, σκέφτηκα να χρησιμοποιήσω το αριθμό του Commission 5 από το 2J, μόνο που εγώ θα το βγάλω Commission 1. Μπορεί να δείτε βροχές, δεν ξέρω γιατί, αν ξέρω γιατί βρέχει. Αυτά, δεν ήθελα να τσεκάρω κάτι. Θέλω να μου κάνετε ένα like και ένα subscribe αν μπορείτε, γιατί είναι το πρώτο μου βίντεο. Σας παρακαλώ αφήστε κάτω comments αν έχετε YouTube κανάλι, γιατί αυτό θα χρειάζεται πλέον. Θα κάνουμε ένα Q&A που το θέμα θέλω να έχει τα σπορ. Θέλω να με ρωτάτε κάτι που εγώ να ξέρω τις απαντήσεις. Να το ξέρω τις απαντάω. Θα διαλέξω τις αγαπημένες μου ερωτήσεις και θα τις βάλω στο Q&A. Ο ρυθμός τώρα του Commission θα έχει του Commission 5 από το George 1, το έχω πει στην αρχή. Έχω γράψει δικούς μου στίχους, μπορεί να μην πηγαίνουν, οπότε try not to hate me. The Commission starts now. Yo, this is the Commission 1. Θα πει τόσο καιρό που το ρώτησα και με γράφετε. Εντάξει, δεν θα κάνω άλλο όμως έναν πιο συνδυασμένο. Shit. Yo, όπα ρε μαλάκες, hello to the Commission 1 να χακίσω μία αγάπη. Δεν στη λέει ρε παγιάρα, έτσι αν είναι κέντες. Commission 2, ρε μαλάκες, είναι το γνώμος ολίγος. Και το ρήμα, όπα τε, θα δείξει το πίδι. Sister, you better tell me, put it down. Back in the pussy, I'm gonna come. This is ρε μαλάκες, τι γράφετε. Πες τα ρε, σκηνή, σκάσε δύο, κάτε ρε, εγώ ήμουν και γαμάτο. Δεν γράφω ρε, yes, είπε το παρελθόν, άσε με να πάρω μια ανάσα. Όποιος θέλει και την ντομάτα, νομίζω θεωρητά έπρεπε την Αριάννα. Απάτα γιον, έμπορ, hey hey, just to be in a phone. Είναι ηλίθιος ο Ρούτσος, της μαγικής είναι σκληρός. Το ήξερα ότι το Commission θα είναι βλακεία και για αυτό το προσπάθησα όμως. Support me please. Από ό,τι βλέπετε το είχα γράψει ήδη στίχη. Είχα γράψει τους στίχους. Δεν ήταν freestyle. Θα μπορούσα να κάνω ένα freestyle αν θέλετε. Αλλά δυστυχώς χωρίς ρυθμό. Γιατί δεν έχω ακόμα το ρυθμό. Αλλά μπορείτε να το καταλάβετε. Για δείτε εδώ. Ή δεν θα χρησιμοποιήσω μόνο το ρυθμό και θα χρησιμοποιήσω μόνο τα λόγια. Λοιπόν, με λένε Τσίνο, ήρθα για την νίκη. Θα σε κάνω ακόμα στην πόλη μου, Θεσσαλονίκη. Τι είσαι εσύ, ρε μαλάκα, καλύτερα να κάνω freestyle με το βλάκα. Ο Μέση είναι πρώτος, αν είσαι φαν της Μπάρτσα είσαι και εσύ φλόρος.
Εδώ μόνο ο Ρονάλντο χαμάει. Εσείς δεν ξέρετε κάνετε freestyle. 1, 2, 3, 3, 2, 1. Κανένας από τους φανς δεν είναι εδώ για σένα. Πες όμο, οπότε πάρε την μπούτσα μου και κάνε χαμό. Το βίντεο ήταν μικρό, το ξέρω, μπορεί να ήταν και λίγο βλακεία. Θέλετε να σας δείξω κάτι? Μισό λεπτό. Φιλαράκι! Θέλετε να σας κάνω ένα αγγικό? Περίμενε λίγο το... Όπα, να ξαναπάρω το φιλαράκι. Λοιπόν, βλέπετε το φιλαράκι. Βλέπετε και αυτό το χέρι. Σε αυτό το χέρι δεν έχω τίποτα. Οπότε, να το... Το φιλαράκι εδώ. Από ό,τι βλέπετε μπορεί κάποιοι να καταλάβουν ένα μαγικό, ή αν δεν είναι πείτε μου κάτω στα comments. Οπότε θέλω να φτάσω τις γύρω στις 50 προβολές, να φτάσω τους 3 subscribe που το έκανα από το πρώτο βίντεο, γιατί 3 subscriber από το πρώτο βίντεο είναι και λίγο ωραίο. Δεν έχω τίποτα να πω. Η αυλή από ό,τι βλέπετε είναι του ξαδερφού μου και της θείας μου. Εκεί πάνω από ό,τι βλέπετε έχει η αυλή τώρα φτιάχνεται. Μείνανε εκεί τα τούβλα και μπορώ εγώ τώρα να σας πω που ακριβώς είναι, γιατί από ό,τι βλέπετε δεν κοιτάω πίσω, γιατί δεν κοιτάω. Γιατί ίσως από ό,τι ξέρετε αυτοί οι έξυπνοι που μπορούν να βλέπουν και την κάμερα, γιατί κοιτάω στην κάμερα. Ας το σκουβάσω. Πώς λέγεται αυτό? Μπλε κάνει. Καλά μου είπες. Εγώ είμαι εδώ με ένα φίλο μου, ανώνυμος. Θες να πω το όνομα? Έλα, ας τα νεύματα ρε. Ανώνυμος. Αλλά σε άλλο βίντεο θα εμφανιστεί, πιστέψτε με. Θα κάνω στο Q&A που σας είχα πει στην αρχή. Όποιοι δεν είναι και βαριούνται να δουν την αρχή του βίντεο, θα ήθελα να το ξαναεπιθυμίσω. Είπαμε ότι θα κάνουμε Q&A το επόμενο βίντεο, ότι θα είναι το θέμα αθλήματα, και θέλω να μου πείτε τι ομάδα νομίζετε ότι είμαι. Θέλω να κρατήσετε τις απαντήσεις των στο κεφάλι σας. Α. ΑΕΚ. Β. Παναθηναϊκός. Γ. Ολυμπιακός. Δ. ΠΑΟΚ. Σωστή απάντηση είναι drums. Ολυμπιακός. Είμαι Ολυμπιακός από κούνια. Είμαι 14 χρονών και πάντα είμαι Ολυμπιακός. Ποτέ δεν υποστήριξα άλλη ομάδα, και όταν έχασα Ολυμπιακός από την Arsenal, από την Anderlecht, από όλους. Από ό,τι βλέπετε το βίντεο έχει κρατήσει ήδη 8 και 50 δευτερόλεπτα. Ας κάτσει γύρω στα 10 λεπτά, κάπου εκεί. Το μικρόφωνο δεν το έχω ακόμα για να ακούγεται έντονα. Μπορεί σε μια στιγμή που θα είμαι πίσω στην καρέκλα να μην ακουστεί καλά. Μπορεί ούτε και τώρα. Αν έφερα ήδη κάποιους φίλους μου μέσα στο comment song που νομίζετε τους ξέρετε. Οπότε μην ανησυχείτε, δεν το εννοούσα. Επειδή πρέπει και εγώ να τσεκάρω το βίντεο, αλλά μένει καλό, ήδη είναι 9 και 30, πρέπει να πω κάτι. Like, subscribe, αν δεν είστε subscribed, σας παρακαλώ να φτάσω στα 3 subscribe. Αφήστε comments για το Q&A, σας υπενθυμίζω το θέμα είναι ποδοσφαιρικές, όχι ποδοσφαιρικές, είχα μπερδευτεί το επόμενο θέμα, είναι αθλήματα. Οπότε αν μπορείτε like εδώ, subscribe εδώ, comment κάτω. Θα αφήσω κάτι στο description, θα δείτε. Οπότε είπαμε like, subscribe, yeah.